Ο Όσιος Σάββας ο Νέος, κατά κόσμο Βασίλειος, γεννήθηκε το 1862 στην Ηρακλήτσα της περιφέρειας Αυδήμ της Ανατολικής Θράκης από πτωχούς και απλοϊκούς γονείς, τον Κωνσταντίνο και τη Σμαραγδή. Ο Βασίλειος μεγάλωσε έχοντας βαθιά πίστη και μεγάλη ευσέβεια και προσπαθώντας να μιμηθεί την άσκηση των Αγίων της Εκκλησίας μας. Σε ηλικία 12 ετών, ο Άγιος Σάββας διαπίστωνε καθημερινά ότι το επάγγελμα που ασκούσε δεν ήταν στα μέτρα του και ποθούσε μία άλλη ζωή. Ήθελε να ζήσει μόνο για τον Χριστό και να ακολουθήσει την οδό της μοναχικής πολιτείας. Έτσι, έλαβε πλέον την αμετάκλητη απόφαση να φύγει, εγκαταλείποντας τα εγκόσμια. Κατευθύνεται στο Άγιον Όρος, στην Ιερά Σκήτη της Αγίας Άννης, όπου επί 12 χρόνια ζει πλέον με προσευχή και αυστηρή άσκηση. Έντονη ήταν και η επιθυμία του Οσίου να επισκεφθεί τους Αγίους Τόπους, την οποία πραγματοποιεί αφού πρώτα διέρχεται από την γενέτειρά του. Δέος τον καταλαμβάνει καθώς αντικρίζει τον Πανάγιο Τάφο. Ελπίζοντας πάντα στη βοήθεια του Θεού, εισέρχεται στην Ιερά Μονή του Αγίου Γεωργίου Χοζεβά, όπου έπειτα από τριετή ενάρετο βίο κήρεται μοναχός το 1890 και αργότερα το 1894 αποστέλλεται από τον ηγούμενο της Μονής Καλίνικο στη σκήτη της Αγίας Άννης κοντά στον Αρχιμανδρίτη Άνθιμο για να ασκηθεί στην αγιογραφία. Το 1902 χειροτονείται διάκονος και το επόμενο έτος πρεσβύτερος. Διακονεί δε μέχρι το έτος 1906 ως εφημέριος της Θεολογικής Σχολής του Τιμίου Σταυρού, όπου γνωρίζεται με τον Αρχιμανδρίτη Χρυσόστομο Παπαδόπουλο, τον μετέπειτα Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάσης Ελλάδος, ο οποίος έλεγε για τον Άγιο Σάββα στον καλήμιο φίλο του Γεράσιμο Ζεργό πριν ακόμη ο Άγιος κοιμηθεί: «Να ξέρεις, Γεράσιμε, ότι ο πατήρ Σάββας είναι Άγιος άνθρωπος». Το έτος 1907 μετά Χριστό επανέρχεται στη Μονή Χοζεβά, όπου διάγει βίο ασκητικό με τέλεια υποταγή στους ασκητικούς κανόνες, άκρα ταπείνωση, χαμεκητία, στέρηση παντός υλικού αγαθού, ακολουθώντας το πατερικό ο ακτήμων μοναχός υψηπέτης αετός. Η τροφή του ήταν μία κουταλιά βρεγμένο σιτάρι και νερό από τον ποταμό. Το έτος 1916 επιστρέφει οριστικά στην Ελλάδα, μεταβαίνει στην Ίσο Πάτμο, όπου διαμένει 2 χρόνια και ιστορεί 2 εικόνες στο καθολικό της Μονής. Έπειτα έρχεται στην Αθήνα, όπου πληροφορείται ότι τον αναζητεί ο Άγιος Νεκτάριος, Μητροπολίτης Πενταπόλεως τότε. Μεταβαίνει στην Αίγινα και διακονεί τον Άγιο μέχρι την ημέρα της κοιμήσεώς του. Η συγκαταβίωση με τον Άγιο Νεκτάριο συνέλαβε στην πνευματική του πρόοδο. Γνώρισε την αυστηρή άσκηση του Αγίου Νεκταρίου, την παρομοιώδη ταπείνωσή του, την απλότητά του. Έζησε το πρώτο θαύμα του Αγίου όταν μετά την κοίμησή του είδε τον Άγιο να κλείνει την κεφαλή του προκειμένου να του φορέσει το πετραχύλι του και να επανέρχεται κατόπιν στη θέση της. Επί 3 συνεχείς ημέρες οι αδελφές της Μονής στην Αίγινα άκουγαν συνομιλίες από τον τάφο του Αγίου. Όταν δε πλησίασαν, είδαν εκεί τον Όσιο Σάββα να συνομιλεί με τον Άγιο Νεκτάριο. Ο Όσιος έμεινε έγκλειστος στο κελί του για 40 ημέρες. Κατά την 40η ημέρα εξήλθε κρατώντας μία εικόνα του Αγίου Νεκταρίου, την οποία ενεχείρισε στην ηγουμένη με την εντολή να την τοποθετήσει στο προσκυνητάρι. Η ηγουμένη απάντησε ότι αυτό δεν ήταν δυνατό να γίνει, διότι ο Άγιος δεν είχε αναγνωριστεί επίσημα από την Εκκλησία και μία τέτοια ενέργεια ίσως να έθετε τη Μονή σε διωγμό. Τότε ο Όσιος Σάββας της είπε επιτακτικά: «Οφείλεις να κάνεις υπακοή, να πάρεις την εικόνα, να τη βάλεις στο προσκυνητάρι και τις βουλές του Θεού να μην τις περιεργάζεσαι».
Στην Αίγινα δεν μπορεί πλέον να μείνει, διότι προσέρχεται πολλής κόσμος και αυτό κουράζει το φιλί Συχώσιο. Μεταβαίνει στην Αθήνα και κατόπιν στην Κάλυμνο. Μετά από περιπλάνηση στις μονές και τα ησυχαστήρια του νησιού, καταλήγει στη Μονή των Αγίων Πάντων. Η πεθερά μου πέθανε 98 χρονών και μου είπε ορισμένα πράγματα που ζητούσα στοιχεία γιατί μου αρέσει η λαογραφία του νησιού. Το λοιπόν μου είπε για τον Άγιο Σάβα, επειδή γνωρίστηκα και με τον γυμναστή τον Κουτούζη το Γιάννη που είμαστε φίλοι, μου ήμουν και εγώ προπονητής, και μου λέει ο Άγιος Σάβας που είναι εκεί πέρα τον έφερε ο πεθερός μου ο Κάπελας από πάνω από την Αθήνα. Του λέει δεν κατεβαίνεις κάτω που έχουμε ανάγκη εμείς οι Καλυμιοί να έχουμε έναν Άγιο να κάνουμε εξομολόγηση. Εκεί αρχίζει μια έντονη πνευματική ζωή. Αγιογραφεί, τελεί τα Θεία Μυστήρια και τις Ιερές Ακολουθίες, διδάσκει δια του στόματος και δια του παραδείγματός του και βοηθάει χήρες, ορφανά και πτωχούς. Ήταν επίοικης και εύσπλαχνος με τις αμαρτίες των άλλων, δεν ανεχόταν όμως την βλασφημία και την κατάκριση. Τον κατέβασε κάτω και στην εξομολόγηση που έκανε ο Άγιος Σάββας, όπως μου απεκάλεσε η πεθερά μου η Ειρήνη, λέει ότι εσείς οι Καλυμιοί έχετε ένα ελάττωμα, έχετε εύκολη τη βλασφήμια και αυτό είναι κακό. Διότι εσείς παίζετε κορώνα γράμματα της ζωής σας, πηγαίνετε να βγάλετε σε πόσες οργές φουγγάρι και δεν ξέρεις αν θα ξαναγυρίσεις. Ποια δύναμη θα σε φέρει πάλι στην οικογένειά σου? Έτσι τους έλεγε ο Άγιος Σάββας με το ραβδάκι του εκεί πέρα. Να κόψετε τη βλασφήμια. Δεν είναι καλό σε μια Κάλυμνο η οποία έχει ανάγκη τη συνδρομή της Παναγίας και του Χριστού. Ούτω μας ομιλεί ο Κύριος. Μ' ονομάζετε Κύριον, αλλά δεν με υπακούτε. Με ονομάζετε Φως, αλλά δεν με βλέπετε. Με ονομάζετε Οδόν, αλλά δεν με περιπατείτε. Με ονομάζετε Ζωήν, αλλά δεν με επιθυμείτε. Με ονομάζετε Σοφόν, αλλά δεν με ακολουθείτε. Με ονομάζετε Αιώνιον, αλλά δεν με ζητείτε. Με ονομάζετε Ισχυρόν, αλλά δεν με τιμάτε. Με ονομάζετε Δίκαιον, αλλά δεν με φοβείστε. Εάν σας καταδικάσω εν ημέρα κρίσεως, μη εκπλαγείτε. Πολλές φορές δάκρυζε και με πόθο παρακαλούσε για τη μετάνοια των πνευματικών του τέκνων. Κατά δε τη Θεία Λειτουργία είχε τέλεια προσήλωση στο συντελούμενο μυστήριο. Αξιώθηκε της ευωδίας του σώματός του εν ζωή, καθώς και το πέρασμά του ήταν ευώδες, ευωδία η οποία θα εξέλθει και από το μνήμα του μετά την εκταφή του. Χρήματα δεν κρατούσε ποτέ, η ζωή του ήταν μια συνεχής κατάσταση αγίας υπακοής. Κατά αυτόν τον τρόπο συμπλήρωσε τις ημέρες της επίγειας ζωής του, με άκρα περισυλλογή και ιερά κατάνοιξη, ενώ λίγο πριν το τέλος η τελευταία φράση του ήταν «Ο Κύριος, ο Κύριος, ο Κύριος». Η ομολογία αυτή ήταν η βεβαίωση της εν Χριστώ πορείας του. Μετά από 10 έτη έγινε η ανοικομηδή των Αγίων και Χαριτόβριτων Λειψάνων του στις 7 Απριλίου του 1957, προεξάρχοντος του μακαριστού Μητροπολίτου Λέρου, Καλύμνου και Αστυπάλαιας Ισιδώρου, ενώπιον πλήθος λαού. Ένα πυκνό νέφος θείας ευωδίας κάλυψε ολόκληρη την περιοχή και το νέο για το θεϊκό σημείο έκανε αμέσως το γύρο του νησιού. Όταν η πρωτόβια του Λείψανο ήρθαν ο Δεσπότης με 3 τον νεκροθάφτη, με όλους, για να βγάλουν 5 άτομα. Εμείς δεν ξέραμε τίποτα. Και εκείνη την ώρα λένε τι ήρθε, θέλετε να βγάλουν τον Άγιο Σάββα, έτσι τότε. Και μόλις άνοιξε λοιπόν την πρώτη σαπιά να βγαίνει μια μυρωδιά, μια ευωδία που δεν ξέρεις τι να γίνει.
Και εκείνη την ώρα προβάλλει ούτε πέρσι 5 λεπτά που καθαρίζα να βγάλω το λείψανο, βλέπουμε ότι ερχόταν ο κόσμος πάνω, πολλής κόσμος. Και λέει, μα τι έρχεται ο κόσμος, γιατί έρχεστε πάνω. Λέει, δεν ακούσετε εσείς τη μυρωδιά του Αγίου Σάββα. Εμείς βλέπουμε το σύννεφο του, δεν το βλέπεις. Και ήρθαν όλοι πάνω για να προσκυνήσουν τον Άγιο, μα γεμώσαν όλα τα δώματα με τον κόσμο. Όταν είπε μέσα και είδε ότι το λείψανο δεν ήβγαινε, ήταν γερό, είπε ο Δεσπότης, θα το αφήσουμε να κάνουμε μια λάρνακα, να το βάλουμε μέσα. Έτσι κάνουμε. Όταν τον αφήσαμε λοιπόν, ήταν 7 Απριλίου, το βγάλαμε 1η Μαΐου, το έτοιμη λάρνακα. Και ήρθε ο Δεσπότης πάλι και είπε ότι βγάμε από πάνω από το βουνό, για να μην μας δει πάλι ο κόσμος, να έρθει τόσος κόσμος, δεν θα μπορούμε να κάνουμε δουλειά. Φοβήθηκε από τον κόσμο. Το ιερό λείψανο του Οσίου μεταφέρθηκε σε λάρνακα στο παρεκκλήσι του Αγίου Σάββα του Υγειασμένου. Η επίσημη αγιοποίηση του Οσίου Πατρός ημών Σάββα του Νέου έγινε δια Πατριαρχικής Συνοδικής Πράξεως της 19ης Φεβρουαρίου του 1992. Ήρθα πάνω απ' όλα για να παρακαλέσω τον Άγιο Σάββα, επειδή ο άντρας μου είναι με μεγάλο πρόβλημα καρδιάς, και ήρθα να τον παρακαλέσω να βοηθήσει πάνω απ' όλα να γίνει η εγχείρηση του άντρα μου και να πετύχει. Στην πορεία όμως μου έτυχε ότι να βαφτίσω και ένα παιδάκι. Και έτσι το έταξα να το βαφτίσω στον Άγιο Σάββα, το οποίο πιστεύουμε ότι αυτό θα με χαροποιεί βέβαια που με διαλέξανε για νονά και με κάνει πιο πολύ ευτυχισμένη, μπορώ να πω, γιατί τον αγαπώ πάρα πολύ τον Άγιο Σάββα. Η φήμη του Αγίου Σάββα είναι μεγάλη. Ένα από τα πιο γνωστά θαύματά του ήταν η θεραπεία μιας γυναίκας που έπασχε από καρκίνο στον εγκέφαλο, η οποία μη βρίσκοντας πουθενά θεραπεία πήγε στην Κάλυμνο και ζήτησε τη βοήθεια του. Μία εβδομάδα αργότερα έκανε εξετάσεις και διαπιστώθηκε η κατάστασή της. Από πριν όμως είχε πίστη ότι με τις μεσητείες του Αγίου Σάββα ο Θεός θα την θεράπευε, όπως και έγινε. Ο Άγιος Σάββας έχει βοηθήσει και πολλές εγκυμονούσες γυναίκες. Οι μαρτυρίες των θαυμάτων από τους ανθρώπους που βοηθήθηκαν είναι εξίσου πολλές. Στο 4ο μήνα της εγκυμοσύνης της παρουσιαστήκανε κάποιες επιπλοκές στην εγκυμοσύνη, αιμορραγία στο φουλ, και όταν πήγαμε και κάναμε περιχογράφημα στον κύριο Αποστολάτο, μας είπε ότι το παιδί πάει για χάσιμο γιατί είχε πάθει αποκόλληση και παιδευόμαστε τουλάχιστον μία εβδομάδα γεμάτη, παιδευόμαστε σε αυτή την ιστορία. Ετοιμαζόμουν για να φύγω για Αθήνα πάνω να δω τι γίνεται. Μήπως το σώσουμε το παιδί, δεν είναι το θέμα. Θα ήθελα να σωθεί πάρα πολύ το παιδί. Δεν ήθελα να το χάσω.
Και το αποτέλεσμα είναι ότι Κυριακή πρωί, όταν τελείωσε η Θεία Λειτουργία που πήγαινα σπίτι, δεν μπήκα μέσα, η αλήθεια δεν μπήκα σπίτι μου μέσα, γιατί ήξερα πάλι τι θα μου έλεγε η σύζυγος. Έφυγα, πήγα έτσι με όλη μου την ψυχή, με όλη μου τη δύναμη, πήγα στον Άγιο Σάβα πάνω. Βρήκα την αδερφή τη Θέκλα, την παρακάλεσα, μου έδωσε λαδάκι και μία κορδελίτσα από το λείψανο από πάνω του Αγίου Σάβα. Κατέβηκα σπίτι κάτω. Οι ελπίδες μου δηλαδή είχαν αποκλειστεί όλες, και από γιατρούς, είχαν αποκλειστεί για τα πάντα. Το παιδί πήγαινε για χάσιμο. Και όταν κατέβηκα κάτω στο σπίτι, είχε σταυρώσει 3 φορές την κοιλιά της με το λαδάκι που μου έδωσε από τον Άγιο Σάβα και την κορδελίτσα, και το θαύμα έγινε την επόμενη μέρα. Ούτε μία σταγόνα. Σταμάτησε η αιμορραγία? Τα πάντα. Τα πάντα είχαν σταματήσει, και μετά από 2 μέρες, 3 πήγαμε ξανά στον κύριο Αποστολάτο, λέω και το όνομά του, και ο γιατρός απορούσε. Γιατί μας είχε δώσει όλες τις τελευταίες, δηλαδή όλες τις ελπίδες χαμένες. Δεν υπήρχε ελπίδα, ας πούμε, για να σωθεί το παιδί, με τίποτα. Και ο γιατρός απορούσε, και όμα το εξηγήσαμε του γιατρού ότι αυτό και αυτό συνέβηκε, ο γιατρός έκανε το σταυρό του. Και πραγματικά τώρα έχω ένα χαριτωμένο κοριτσάκι, το 5ο μου παιδί, και το όνομά της το έδωσα στον Άγιο, τον έβγαλα Σαβίνα, με όλη μου την ψυχή το είχα δώσει στο... Αλλά το μεγαλύτερο που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι όταν γεννήθηκε, που είχα πάει στο προσκεφαλό του από πάνω, ένα παιδάκι, ένα μωρό, ένα 2 κιλό μωρό ήτανε. Όταν πήγα στο κεφάλι του πάνω και το κοίταξα και το λέω χαρά μου, με το χαρά μου δεν θα το ξεχάσω αυτό, γυρίζει μια ματιά έτσι να με δει στα μάτια και κοιμήθηκε. Και έχω ένα υγιέστατο παιδί, πάει 1η δημοτικού φέτος. Ο Άγιος Σάββας έχει κάνει πάρα πολλά, δεν είναι μόνο σε μένα. Εγώ θυμάμαι μια άλλη περίπτωση πάλι από τα Γιάννενα από πάνω, ήρθε ένα αντρόγυνο που δεν έκανε καθόλου παιδιά. Και μετά από 1 χρόνο που το συνάντησα το αντρόγυνο, αυτό ήταν καταθουσιασμένο, ευχαριστημένο, που βρέθηκε παιδί πάνω της. Που είχαν κάπου, αν δεν κάνω λάθος, 12-13 χρόνια γάμο, προσπάθειας, και τελικά βρέθηκε παιδί. Και τώρα έχουν ή 3 ή 4 παιδιά έχουν. Και άλλες περιπτώσεις, και δεν είναι μόνο αυτές της εγκυμοσύνης, ή κάποια παιδιά που έχουν γλιτώσει με τη δύναμη του Αγίου. Και άλλες περιπτώσεις με καρκινοπαθείς, όπως έχω ακούσει δηλαδή, και πιστεύω. Γιατί κακά τα ψέματα έχω βιώσει στον Άγιο Σάβα πάνω. Από μικρό παιδάκι που ξεκίνησα όταν περπατούσα, που με έπαιρνε η μάνα μου και πηγαίναμε Σαββατοκύριακα. Τις Κυριακές μας πηγαίναμε για τη Θεία Λειτουργία πάνω, Πάσχα, Χριστούγεννα, στον Άγιο Σάβα πηγαίναμε. Έχω μεγάλη αδυναμία στον Άγιο. Τον αγαπώ. Όχι μόνο εγώ, και όλη μου η οικογένεια. Και όλος ο κόσμος αγαπάει τον Άγιο Σάβα. Γιατί βοηθάει. Άμα τον παρακαλέσεις από μέσα από τα βάθη της ψυχής σου και το νιώθεις πραγματικά, ότι αυτή η παρακάλεση που κάνεις στον Άγιο, αυτή η προσευχή που κάνεις προς τον Άγιο, θα σε ανταμεύσει. Δεν θα σε αφήσει να χαθείς. Και δεν θα χάσεις τίποτα από τον Άγιο. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολλά παιδιά, γυναίκες που δεν μπορούσαν να κάνουν παιδιά χρόνια ολόκληρα. Πραγματικά τους βοήθησε ο Άγιος, κάνανε τα παιδιά, όπως και εγώ. Εγώ είχα 4. Μου ήρθε το 5ο. Δεν ήθελα με τίποτα να το χάσω. Με τίποτα. Ό,τι αυτό είναι. Μέχρι και Αθήνα ήθελα να πάω. Με βοήθησε ο Άγιος Σάββας. Με βοήθησε και κάθε μέρα, όποτε βγω από το σπίτι μου έξω και γυρίσω στο κεφάλι μου που ξεκινάω για δουλειά, θα κάνω το σταυρό μου προς τον Άγιο Σάββα πάνω για να σηκωθώ να φύγω αυτό στη δουλειά μου. Τι να πω. Ότι έχουμε ένα θησαυρό στο νησί μας πάνω. Ότι έχουμε ένα θησαυρό. Και αυτός ο θησαυρός, πραγματικά όσες γυναίκες έχουν πρόβλημα που δεν μπορούν να πιάσουν παιδί και να το πιστέψουν πραγματικά, να το πιστέψουν μέσα στο βάθος της ψυχής τους και της καρδιάς τους, να το πιστέψουν και να έρθουν στον Άγιο Σάββα. Ο Άγιος Σάββας θα τους βοηθήσει.
έχει τη χαρά, έχει την αγάπη προς τα παιδιά, προς τις γυναίκες που δεν μπορούν να κάνουν εγκυμοσύνη, αλλά να το πιστέψεις πραγματικά με όλη σου τη δύναμη και με όλη σου τη ψυχή, ο Άγιος Σάββας θα βοηθήσει. Μια είχε 13 χρόνια και δεν έκανε παιδάκι και ήρθε από τη Σπάρτη, παρακάλεσε τον Άγιο και τώρα έχει δίδυμα. Μόνο και ταχύς προμήθες καλυμνίων προστρεχόντων τη Θεία σου αρρωγή έδειχθης Σάββα ιερέ. Ήταν ένα παιδί του βοβό, 8 χρονών, 9. Τούρκος ήτανε? Ναι, Τούρκος. Και ο παππούς του, και τότε όταν όλοι προσκυνούσαν, άλλοι που τεμπού, άλλοι που το μάθε και αυτό, δεν κάνει. Η παππού λέει, Σάββα μου, κάνε μου και εμένα το παιδάκι μου, το αγκονάκι μου καλά και εγώ τι μπορώ να σου βοηθήσω. Πέρασε λέει λίγο διάστημα, το παιδί έτρεχε η γλώσσα του, μιλούσε. Και του στείλε, ήρθε πάνω, έφερε όχι εκείνος, μια άλλη τουρκάλα και έφερε τάπητα, έφερε 50.000 τότε, έφερε πρόβατα, τέτοια, για δώρο του Αγίου. Και το παιδί είναι καλό. Σε ένα από τα σπίτια που εξομολογούσε όταν κατέβαινε κάτω στην πόθια της Καλύμνου ο Άγιος Σάββας πριν την κοίμησή του, πήγε ένα μέντιουμ για να δει αν υπάρχει χρυσό στο υπόγειο. Παλιότερα, οι Ιταλοί και οι Γερμανοί έκρυβαν εκεί τα λάφυρά τους. Το μέντιουμ έτυχε να καθίσει στην πολυθρόνα και στην γωνία που καθόταν τότε ο Άγιος Σάββας. Ναι, εδώ ήταν η πολυθρόνα του που καθόταν. Η κουνιάδα μου την έφερε από την Αθήνα, έφερε ένα μέντιουμ για να βρει κάτι χρυσαφικά που είχε θαμμένα η πεθερά της και δεν ξέραν που ήταν. Την έφερε και τα βρήκε αυτή. Και την έφερε εδώ και μου λέει, Αργυρό, κρυφά από τον παππού σου, Αργυρό, να μας πει, θέλεις να μας πει μήπως οι Γερμανοί έχουν εδώ πέρα τίποτα θαμμένα λεφτά, τίποτα, ξέρεις, που παίρνουν από τους Εβραίους, όλα αυτά που βρεθήκανε. Εγώ δεν έτσι ανατρίχιαζα, δεν ήθελα. Βρε, έλα Αργυρό, έλα. Τέλος πάντων, λέω, μπορεί. Γιατί έχουν σπάσει από εδώ, έχουν στο υπόγειο, έχουν σπάσει από εκεί οι Γερμανοί. Είχαν από κάτω υπόγειο. Λοιπόν. Λέω, ίσως. Εν τω μεταξύ, κάθισε εκεί πέρα, στη γωνία αυτή. Το μέντιουμ. Το μέντιουμ. Κάθισε στη γωνία και εμείς καθόμασταν σε άλλη σκαρέ, πολυθρόνες. Εκεί που καθόταν ο Άγιος Σάββας και εξομολογούσε. Ναι, σε εκείνη τη γωνιά. Σε λίγο άρχισε λοιπόν να κάνει σχέδια. Δεν μπορώ, πα. Ένα πνεύμα δεν με αφήνει. Δεν μπορώ. Άρχισε λοιπόν να κάνει σχέδια και ξύπνησε. Δεν μπορώ, λέει, δεν μπορώ. Ένα πνεύμα δεν με αφήνει. Δηλαδή αυτή πήγε να κάνει υπνοτισμό δηλαδή. Ναι, μόνη της υπνοτιζόταν αυτή. Δεν μπορώ. Και δεν... Ένα πνεύμα λέει, δεν με αφήνει. Και ήταν η θέση του Αγίου Σάββα. Εκεί που καθόταν ο Άγιος Σάββας. Μετά της είπατε, το καταλάβατε εσείς μετά αυτό, έτσι? Αμέσως πιάσε τρεμούλα με πιάσε αμέσως, γιατί ήξερα, μένει υπολόγιζα ύστερα από τόσα χρόνια. Κατάλαβες ότι... Και με το ζόρι δηλαδή, δεν το ήθελα να γίνει αυτό το πράγμα. Και έφυγε μετά αυτή, έτσι? Έφυγε αμέσως, την ίδια ώρα. Την ίδια ώρα. Εξαφανίστηκε, Πήρε δρόμο και έφυγε. Ο Άγιος Σάββας αγιογράφησε και χάρισε πολλές εικόνες οι οποίες κοσμούν ναούς και αποτελούν προσκυνήματα για τους πιστούς. Μία, ίσως και η μοναδική ολόσωμη του Ιησού Χριστού, χαρίστηκε από τον Άγιο Σάββα στην οικογένεια Ολυμπίτου. Την εικόνα Πώς, τη χάρισα στον μπαμπά μου.
επειδή τους γιάτρευε τις όλες εκεί πέρα, τους στάντευε, ερχόταν στο σπίτι μας πριν από ξεμολογούσε, είχαν δεσμό, ο οποίος ο δεσμός αυτός είχε αναπτυχθεί από τον παππού μου τον Αφρέδο, που βοηθούσε πάνω τον Άγιο Σάββα, τότε που έχτιζε και τα μοναστήρια που έκανε και τα γελιά όλα αυτά, βοηθούσε. Γιατί είχε πολλά λεφτά από πούς μου και βοηθούσε. Και τα αρέσαν να βοήθησε τον θεολόγο, το μοναστήρι, έκανε το τέμπλο, όλα αυτά. Του αρέσανε. Και ο μπαμπάς μου ήταν πολύ θρήσκος εκείνος. Ήταν και πρόεδρος στην Επιτροπή στην Καλαμιώτισσα. Πολλά χρόνια, δηλαδή συνέχεια. Από τότε που παντρεύτηκε και ήρθε σε αυτή την κοινωνία. Θα έλεγα είναι πολύ μεγάλη αυτή η θρησκευτική αξία, καθότι την αγιογράφησε ο ίδιος ο Άγιος Σάββας και ο ίδιος ο Άγιος Σάββας επάνω έβαλε την ψυχή του, διότι αυτή η εικόνα δεν έχει γίνει σαν τις σύγχρονες εικόνες, θα πω, και αν μου επιτραπεί να πω, που τις κάνουν ορισμένοι αγιογράφοι. Μην πω πώς τις φτιάχνουν. Ο Άγιος Σάββας έκανε προσευχή, έκανε νηστεία, έκανε αγρυπνία για να φτιάξει την εικόνα αυτή και όλες τις εικόνες τις οποίες έχει φτιάξει ο Άγιος Σάββας. Δηλαδή είναι εικόνες οι οποίες προέρχονται από μέσα από τον Άγιο Σάββα. Προέρχονται, θα έλεγα, από την αγάπη του Αγίου Σάββα, που είναι η αγάπη Θεού. Και αυτό είναι μεγάλο πράγμα, να έχει σήμερα κανείς στο σπίτι του ένα τέτοιο κοιμήλιο, να έχει μία εικόνα από τα χέρια του Αγίου Σάββα, του ανθρώπου της προσευχής, της νηστείας, της αγρυπνίας, της κατανοήσεως, της ελεημοσύνης και της καταλλαγής. Το Χριστό ανατεθείς πάσιν έδειξας την ηθήνουσαν οδό προς ουρανό. Στην εικόνα αυτή του Αγίου Σάββα ο Κύριος κρατάει στο αριστερό του χέρι το Ευαγγέλιο που καλεί τους πεφορτισμένους και τους κοπιώντες να τον ακολουθήσουν. Σκοτωμή